συναγωνίζονται εμάς τους μεγάλους σε παρουσία. Πρόθεσή μας είναι να προσφέρουμε στα παιδιά μας αυτές τις δύσκολες εποχές που ζούμε ένα διάλειμμα χαράς, λίγες στιγμές ξεγνιασιάς με το πρόγραμμα που υπάρχει, είναι πολύ πλούσιο. Ενημερώσω ότι στις 19 Ιανουαρίου θα κόψουμε τη Βασιλόπιτα σε ένα από τα πλοία της Ανέκτης στο λιμάνι στον Πειραιά. Θα ήθελα τελειώνοντας να ευχαριστήσω τους χωρικούς μας που χάρη σε αυτούς γίνεται και η φετινή γιορτή. Τη Motor Oil και τον κύριο Βαρδί Βαρδινογιάννη. Την ασφαλιστική εταιρεία Groupama Phoenix. Την εταιρεία Eastern Mediterranean Maritime Limited. Τους αδελφούς Κολομβούνη. Το κατάστημα Κρητών Άρτος και τον κύριο Μανιδάκη Γιάννη για τα ΣΝΑΚ που μας πρόσφερε για να πάρουν τα παιδιά. Τον κύριο Βενέτη, το φίλο μας, για τους κουραμπιέδες και τα μελομακάρονα που μας προσέφερε. Ακόμα ήθελα να ευχαριστήσω τους συντελεστές της εκδήλωσής μας. Το εφηβικό και παιδικό χορευτικό συγκρότημα της Ένωσης Κρητών Γλυφάδας και το λαογραφικό και του λαογραφικού ομίλου Κρήτες με χοροδιδάσκαλο τον αντιπρόεδρό μας τον Γιώργο τον Πετράκη. Επίσης στο σημείο αυτό ήθελα να ευχαριστήσω και τον Γιώργο τον Σιφάκη, τον πρόεδρο της Ένωσης Κρητών Γλυφάδας και τον διοικητικό συμβούλιο. Επίσης ήθελα να ευχαριστήσω το μουσικό μας συγκρότημα, τους αδελφούς Κοζονάκη, τον Ευθύμη και τον Μιχάλη. Ακόμα ευχαριστώ όλους τους καλλιτέχνες που θα μας παρουσιάσουν μετά το πρόγραμμα ταχυδακτυλουργούς, κλόουν κλπ. Τους συνεργάτες μου στο Διοικητικό Συμβούλιο, τους προέδρους των κριτικών σωματείων που ανταποκρίθηκαν και είναι σήμερα εδώ και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ήθελα να ευχηθώ εν ώψη του νέου χρόνου σε όλους χρόνια πολλά, καλή χρονιά με οικογενειακή και ατομική υγεία και ευτυχία και προκοπή. Ο καινούριος χρόνος ας ευχηθούμε να είναι καλύτερος από τον προηγούμενο. Σας ευχαριστώ πολύ. Thank you.